Γεια σας, σήμερα θα παίξουμε Clash Royale. Περίπου θα παίξουμε 3 πολέμους. Όποιος θέλει να το κάνει. 1600 ναι, στο τηλέφωνο μου. Κανονικά το account μου είναι Arena 9. Αν θέλετε θα σας το δείξω τώρα. Λοιπόν, γράφουμε παιχταράδες. Λοιπόν, παιχταράδες ΝΑΤΟ. Νάτος, να τον deck μου, ναι, να δώσουμε μάγο, εδώ το deck μου, για μένα είναι πολύ καλό. Λοιπόν, attack, 3 attack περίπου θα κάνουμε, τώρα θα δούμε. Level 7 εναντίον level 7. Level 7 ανέβασα χτες. Ναι, στο τηλέφωνο. Να βάλουμε minion horde. Μπάκε. Έχει μάγο, θα του βάλουμε Valkyrie. Κάναμε πολύ ωραίο def. Δεν είσαι ρε φίλε. Τι βλάκης. Νομίζω αυτός ο αντίπαλος θα είναι πολύ εύκολος. Με τον Pega μπορείτε να τον αλλάξετε με Giant Skeleton. Τώρα θα βάλουμε έτσι. Πόσο γλίγορα κάνει ο Pega! Oh my god! Κάνει πολύ γλίγορα ο Pega. Δεν το νομίζα τόσο γλίγορα. Τώρα το φουλώνουμε όσο μπορούμε. Τι κάνει, νομίζω θα τον πιάσουμε 3 αστεράκια. Βάζουμε σκέλετο έκανε ο κύριος μεγάλη φωτή. Κοιτάξτε τον Pega. Oh my god. Το παιχνίδι νικήσαμε. Λοιπόν, πολύ ωραία. Όπα, πιάσαμε golden chest. Λοιπόν, πάμε ακόμα 2. Ο Oats είναι level 8. Θα είναι λίγο δυσκολάκι, αλλά θα προσπαθήσω να κάνω όλα καλά. Δεν ξέρω. Τι! Είναι σοβαρός τώρα! Oh my god! Όχι.
Βάλκερι. Πιου. Bye bye φίλε. Τι τι κάνει ο τρελός. Πού βάζει γκρέβιαλ. Πεςτε μου. Δεν ξέρει να παίζει καθόλου. Oh my god. Να σας πω αλήθεια, το λυπούμε. Τώρα να κάνουμε έτσι πράγματα μαγικά. Πέντς. Πέθανε. Όχι. Θα μας πιάσει το κάστρο νομίζω. Όχι, δεν θα μας πιάσει. Yes! Δεν θα μας πιάσει το κάστρο. Ευτυχώς. Τι να κάνουμε αυτόν τον Wizard. Να του βάλω Πέκα. Τι του έκανα. Αυτό πρέπει like. Αλλά δεν είναι πολύ καλό αυτό που μας έκανε. Όχι. Ναι. Το λοιπόν. Δεν πρέπει να μας αγγίξει. Αλλιώς τελείωσε το παιχνίδι. Συγγνώμη. Κάνω βλακίες τώρα. Λοιπόν, όχι, μην αγγίζεις. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ναι! Νικήσαμε με 86. Ζωή. Αυτό ήταν λίγο δύσκολο. Θα το στείλουμε στους... Τι είχε... Δείτε το σκορ του. My god. Εντάξει. Πάμε τρίτο, το τελευταίο μας. Λοιπόν, good luck. Το βάλουμε έτσι. Ξέρω ότι θα κάνει απλώς. Είναι πολύ εύκολο να το κάνει death. Να βάλουμε αυτό. Τι κάνει αυτό. Ωραία. Χάσει σίγουρα. Δεν είναι πολλά αστείο. Εντάξει. Πάντως είμαστε σχεδόν ισοπαλοί. Βάλουμε από πίσω Πέκα και κατήσει. Τι κάνει! Oh my god! Είναι σοβαρός τώρα. Τι κάνει, απλώς δέστε το. Απλώς δεν θέλω να βρίσω. Απλώς what? Κύριε Λέισον, ούτε ένας πεντάχρονος δεν θα έπαιζε έτσι. Θα γράψουμε thanks.
Λοιπόν, να βάλουμε εδώ. Είναι σοβαρό τώρα. Wow, ρε! Φτάνει που ψόφισε ο φίλος σου. Σώπου να τσέλα μου κάνεις τέτοιες πράγματα. Δεν το περίμενα, έφυγε. Κάνει. Τον λυπούμε. Στα αλήθεια. Το βίντεο πάει 10 λεπτά. What the fuck is going on, man? What the fuck is going on? Guys. Κοιτάξτε. Easy peasy. Νικήσαμε και τρίτο μάτς. Αύριο θα προσπαθήσουμε να κάνουμε, να πιάσουμε Crown Chest. Ναι. Και αν σας αρέσει αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, ένα subscribe και πέστε μου κάτω στα comments τι θα θέλατε να βγάλω βίντεο. Θα κατεβάσω ό,τι παιχνίδι θα θέλετε. Basketball και έτσι ό,τι θέλετε παιχνίδι στο τηλέφωνο. Και θα το βγάλω βίντεο για να σας το δείξω. Έτσι ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Κάντε like, subscribe and bye.